Παιδιά μου αγαπημένα, ξεκίνησα τις δουλειές. Έχω ξυπνήσει από τις 6 ώρα. Σκούπισα, σφουγγάρισα, ξεσκόνησα όλο το σπίτι. Έπλυνα την αυλή. Έβαλα πλυντήριο. Έχω ήδη διπλωμένο άλλο ένα πλυντήριο. Το σαλονάκι μου και η κουζίνα μου είναι συμμαζεμένη. Και τώρα το μόνο πράγμα που μου μένει είναι να κάνω καμιά αλλαγή στη διακόσμηση λίγο, έτσι να φτιάξει η διάθεση. Δεν στολίζω χριστουγεννιάτικα από τώρα. Πια εγώ που με το που μπει ο Νοέμβρης, καλό μήνα να έχουμε, στόλιζα. Τώρα όχι, μην βλέπετε που φοράω τη χριστουγεννιάτικη πιτζάμα. Ήταν πλημμένη και ήθελα να τη βάλω. Αλλά δεν θα στολίζω χριστουγεννιάτικα. Βασικά δεν θα στολίζω καθόλου χριστουγεννιάτικο δέντρο. Πότε ήταν μια εποχή που είχε στολίσει στο Νοέμβρη? Ναι, από πολύ αρχή είχα στολίσει μια φορά. Τέλος πάντων, δεν θα στολίσω χριστουγεννιάτικο δέντρο, το πήρα απόφαση. Πολλοί μου είπατε στα σχόλια ότι θα αλλάξω γνώμη ή ότι πρέπει να αλλάξω γνώμη για να φτιάξει λίγο η διάθεση. Έχετε δίκιο. Μπορεί να πάρω κανένα μικρό δεντράκι που μου είπε μια κοπέλα, να το βάλω εκεί στο γυαλότουβλο, όσο είναι ας πούμε το γυαλότουβλο, να το στολίσω εκεί πέρα. Να πάρω έτσι ένα μεσαίο μιζές. Διαφορετικά δεν πρόκειται να βάλω δεντράκι. Θα κάνω όμως έτσι λίγο μια μικρή διακόσμηση, να σας πω μετά. Είμαι ντεμπέλα, γιατί μετά που τελειώνουν τα Χριστούγεννα, βασικά μόλις περάσει η Πρωτοχρονιά, θέλω να ξεστολίσω το σπίτι, κατευθείαν. Πριν της Αγίας Φανής. Πριν του Αγιανιού στα γενέθλιά μου 7 Ιανουαρίου, εγώ θέλω να ξεστολίσω. Εκεί ξεστολίζουν, 7 Ιανουαρίου. Τέλος πάντων, δεν έχει σημασία. Θέλω να ξεστολίσω με το που περάσει η Πρωτοχρονιά. Μετά βαριέμαι. Και μετά νευριάζω και μετά η αποθήκευση, να τα πάω από εδώ, να τα πάω από εκεί, γιατί δεν έχουμε χώρο στη δική μας αποθήκη, έχουμε φουρ και τα πάμε στην κάτω αποθήκη, δηλαδή όχι, δεν μπορώ, δεν θέλω. Θέλω να απολαύσω τις γιορτές μου, να είμαι ήρεμη. Και μετά που θα τελειώσουν και θα ξεκινήσω τη δουλειά, πάλι να είμαι ήρεμη, να μην λέω α, τώρα θα ξεκινήσει η δουλειά, πρέπει να μας συμμαζέψω και το σπίτι και αυτά. Θα μου πεις μωρή Αναστασία τι σκέφτεσαι, αλλά παιδιά το σκέφτομαι. Είναι λίγο φασαρία. Είναι πολύ φασαρία, ειδικά το δέντρο αυτό που τέτοιο. Το πάω χρόνο παραχρόνο. Αυτό το δεντράκι, για να αντέξει και πολύ. Οπότε θα κάνεις τώρα υπόσχεση του χρόνου. Θα είσαι πολύ extreme. Θα είμαι πολύ extreme του χρόνου. Ο Νίκος του χρόνου θα μας πάρει καινούριο στολισμό δέντρου. Να, ο Νίκος το υποσχέθηκε, θα το κάνει. Εγώ δεν υποσχέθηκα τίποτα, εσύ μόλις το είπες. Μόλις πήρες την πρωτοβουλία. Μην κοιτάς την κάθε μου κίνηση. Έχεις στα μούτρα σου τυρόπιτες, πέταξε και τη σακούλα, βάλτε το μεσαίο στο νεροσίτη και ήδη είδα τα 2-3 ψίχουλα κάτω. Δεν είναι κανένα τίποτα. Να, δίπλα στο ποδαράκι του τραπεζιού. Μπραουνάκι, το βλέπεις? Το μπραουνάκι δεν είναι σκούπα της σφουγγαρίστρια για να σου γλύφει τα ψίχουλα. Είναι καλύτερος από ρομποτική σκούπα είναι. Α, δηλαδή έχουμε 3 ρομποτικές σκούπες. Έχουμε την Xiaomi, no sponsors. Ο Brownie, αν ήταν σκούπα θα ήταν Xiaomi. Έλα. Δεν πειράζει, άμα δεν Xiaomi μόνο το μαστίζει κάποια σκούπα δεν έχω πρόβλημα. Ναι, εντάξει. Λοιπόν, θα σας αφήσω εδώ να συγκροτηθώ, να αναρωτηθώ και να διαλογιστώ τι θα κάνω από εδώ και ύστερα.
Φαγητό ευτυχώς έχω, γιατί η αγαπητή πεθερά του Νίκου έψησε παστίτσιο. Γιατί ο Νίκος, έλα Νίκο να πεις γεια στα παιδιά με τη φανέλα. Κωνσταντάρα. Ξαρίξτε τα δάρα σου Λουπεδρόπου. Ο Νίκος έκλεισε τη δουλειά, παιδιά. Ναι, θα είναι εδώ όλο το χειμώνα. Μετά από 7 μήνες. Έλα, καλά πέρασες, είχες τα διαλυματάκια σου. Πήγες και στο χειρουργείο. Διακοπές έκανα στην εντατική. Όχι εντατική, μην τρομάζεις τα παιδιά. Τέλος πάντων, αυτά θα τον έχουμε εδώ τώρα όλο το χειμώνα. Καταλαβαίνετε, επιτσί καυγάδες, ο Μυριτσί. Θα μ' ακούσετε μέχρι και την Αθήνα. Το παιδί. Το παιδί μυρίζει εκεί, γιατί πέταξα αρωματικό χώρο. Κοίτα. Και τι αρέσει. Είναι άσπρη σαν το τέτοιο στο, δεν ξεχωρίζει. Ταιριάζει με την επίπλωση. Και κοίτα τώρα, τρίβεται γιατί της αρέσει το σπρέι που πέταξα. Άμα είναι κάτι καθαρό και πλημμένο, προζένεται. Βέβαια. Επίσης άμα είναι και βρώμικο. Και στις βρώμικες μυρωδιές την έχω δει να το κάνει. Πιο πολύ όμως το κάνει στις Ναι, πιο έντονο το κάνεις καθαρό. Πιο πολύ έντονο το κάνεις. Είναι μαϊμού, ρε. Είσαι ένα μαϊμούγι. Μόνη σου την βρήκε. Είσαι ένα μαϊμούγι. Τέλος πάντων, Νικόλη, δεν έχει μπαταρία η κάμερα. Εντάξει. Λοιπόν, παιδιά, θα κάνουμε μαζί unboxing τώρα, το είχα ξεχάσει. Είναι αυτό εδώ πέρα το δέμα, το οποίο το έχω εδώ και 2 μέρες στο σπίτι μου. Είναι από Bleach Wheel και είναι επιδαπέδια λάμπα. Και μου τη στείλανε και είμαι πολύ χαρούμενη. Θα μου πεις, Μωρή Αναστασία, που θα τα βάλεις τόσα πράγματα. Θα τα βάλω, παιδιά. Θα τα βάλω. Λοιπόν, θα κάνουμε μαζί το unboxing. Θα σας βάλω εδώ πέρα την ονομασία της λάμπας, αν σας αρέσει, παιδί μου, να μπείτε να την κοιτάξετε. Δεν ήταν πάρα πολύ ακριβή. Ήταν γύρω στα 40 με 45 ευρώ μαζί με τα μεταφορικά της. Δεν ξέρω τώρα αν τρέχουν και εκτόσεις που όπου να είναι Black Friday, που έχουν διάφορες γιορτές αυτοί εκεί πέρα και κάνουν διάφορα. Μπορείτε να μπείτε να δείτε, θα σας βάλω και το link από το site κάτω. Και πάμε μαζί να το ανοίξουμε, να το δούμε, για να σκεφτώ και πού θα το βάλω, έτσι. Νομίζω ότι έχει control που ρυθμίζεις εσύ τη φωτεινότητά του, αλλάζεις χρώματα κτλ. Λοιπόν, παιδιά, να το! Εδώ είναι όλα του τα πράγματα και εδώ από κάτω σας έχω και τη βάση. Αυτό είναι το βέλο. Αυτό είναι το βέλο. Το οποίο έχει μέσα το βιβλιαράκι με τις οδηγίες που δεν θα διαβάσει ποτέ κανείς. Έχει το κοντρολάκι του. Wow! Καλά, είναι τέλειο το κοντρολάκι του. Να σας πω κάτι. Ό,τι έχει κοντρολάκι δεν χρειάζεται να σηκώνομαι. Πολύ το εκτιμώ. Είναι τέλειο. Πάρα πολύ το εκτιμώ. Και εδώ είναι... Α, τα φώτα. Τα φώτα είναι σωματωμένα δηλαδή, δεν χρειάζεται λάμπα όπως οι άλλοι. Όχι ουσιαστικά. Τώρα απλά κάνω ενώσεις εγώ μόνο. Να, εδώ είναι το... Είναι κάτι πολύ απλό από τα άλλα. Wow! Το έβαλα εδώ στη γωνία. Λοιπόν, κοιτάξτε τώρα. Καταρχάς μπορείς να τα ρυθμίσεις να μη σου δίνουν στη μούρη. Τέλος πάντων, δεν έχει σημασία. Ο καθένας τα ρυθμίζει όπου θέλει. Και είναι εδώ πέρα. Και έχει εδώ πέρα τα κουμπάκια, τα οποία είναι αφήσει. Είναι 3, για το καθένα ξεχωριστά. Πατάς και ανοίγει αυτό. Πατάς και ανοίγει αυτό. Πατάς και ανοίγει αυτό. Είναι αφής. Ωστόσο, αυτό είναι τώρα το θερμό του. Άμα ξαναπατήσω, αλλάζει και γίνεται λευκό, λευκό, λευκό. Τέλειο.
Και τώρα, αν το κοντρόλ έχει μπαταρίες, δεν είδα. Δεν είχε του. Δεν είχε. 1, 2, 3. Εμείς τώρα θα πατήσουμε αυτό εδώ το φεγγαράκι. Δεν ξέρω τι κάνει. So cute! Τι λέει ρε φίλε. Το χαμήλωσε και καλά το έκανε νυχτεριδινό. Νυχτεριδινό. Ναι. Και αυτό εδώ δεν κάνει. Αυτό τώρα είναι bright μειώνω και bright αυξάνω. Το κάνει ξεχωριστά. Το κάνει για το κάθε ένα ξεχωριστά. Ας πούμε τώρα στο 1. Τώρα πάω στο 2. Το κλείνω και το ανοίγω και του κάνω bright. Τι λέει ρε φίλε. Και μετά... 45 ευρώ με τα μεταφορικά. Ωραίο. Και αυτό το έχω αλλάξει τώρα το χρώμα. 3. Το κλείνω. Έλα ρε φίλε. Παιδιά, του βρήκα θέση. Εκεί που είναι το έργο τέχνης μου. Εδώ. Και μπορώ και να κάνω αυτό και να κλείσω το ένα. Αυτό. Ή ξέρεις. Μπορείς να το γυρίσεις από την άλλη μεριά. Ναι. Και κάνω έτσι και κάνω. Βασικά όπου θες μπορείς να τα πας αυτά. Δεν μπορείς να το γυρίσεις σε 360. Δηλαδή να πάει προς τον πίνακα. Έτσι μου αρέσει. Νομίζω ότι μου αρέσει στο χαμηλό του να δίνει λίγο εκεί στο τέτοιο και τέλειο. Το βράδυ θα είναι τέλειο, παιδιά. Θα σας το δείξω και το βράδυ. Πάρα πολύ ωραίο αυτό εκεί. Θα κάνουμε και μια λήψη το βράδυ, ναι. Τέλειο εκεί στη γωνία. Είναι και λεπτεπίλετο, δεν πολύ σκονίζεται, μια χαρά. Κάναμε μια προστίση στο χώρο, ποιος θα το περίμενε. Μπράουνι, σου αρέσει το καινούριο φωτιστικό? Σε χαλαρώνει? Έλα να σου το δείξω. Προτιμώ να τρώω παρά να βλέπω. Δώσε μου μια λιχουδιά, θέλω να φάω λιχουδιές. So cute. So cute, είσαι so cute. Γιατί είμαι καλό παιδί. Όμορφα άντρα μου, κουκλάκι μου. Λεβέντι μου, αντράρα μου. Είναι το καλύτερο σκυλάκι όλου του κόσμου, το μπραουνάκι μου, το ναϊράκι μου και μετά το χιονατάκι μου. Αυτά, είμαι πολύ χαρούμενη, με άρεσε πάρα πολύ, ενθουσιάστηκα, δεν το περίμενα ότι θα μου ταιριάξει τόσο πολύ στο χώρο μου. Γιατί η αλήθεια είναι ότι, εντάξει, είμαι ευχαριστημένη με το χώρο του σπιτιού, δεν το λες μικρό σπίτι, μια χαρά σπίτι είναι. Θα μπορούσε να ήταν και μεγαλύτερο, θα μπορούσε να ήταν και μικρότερο. Αλλά θεωρώ 5 άτομα είμαστε, μας βάζει. Ότι το έχω μπουκώσει το σπίτι, γι' αυτό προσπαθώ τώρα λίγο να το ξεμπουκώνω. Και όσο εγώ θέλω να το ξεμπουκώνω, αυτό μπουκώνω. Δηλαδή του παίρνω κι άλλα πράγματα, του αφαιρώνω εμένα να του παίρνω. Παρ' όλα αυτά έχω αφαιρέσει αρκετά. Είχα πιο πολλά μπιχλιμπίδια, είχα παλιά πιο πολλά διακοσμητικά. Ήμουνα της φιλοσοφίας παλιότερα ότι πρέπει να στρώνω διάφορα έτσι και ντυτά, τραπεζομάντελα για να τιμήσω γιαγιάδες, μαμάδες και θιάδες. Αλλά από ένα σημείο και μετά τα πέταξα πέρα. Θα μου πεις, έχουν την αξία τους και είναι πάρα πολύ όμορφα. Στα καινούργια έπιπλα δεν πολύ ταιριάζουνε. Δεν λέω ότι αυτά έτσι τα λίγο πιο μοντέρνα που έχω δεν θα τα ξαναστρώσω. Έχουν συναισθηματική αξία. Ναι, έχω φυλάξει και κάποια αγαπημένα μου τα οποία κάποια στιγμή μπορεί πάλι έτσι να τα βάλω στην επιφάνεια άμα κάνει κανένα ντου εδώ καμιά γιαγιά. Αυτά. Δεν ξανακάνω στροσίδια όπως παλιά που έκανα και έβαζα και από εδώ βάλε το βάζο και από εδώ βάλε το σετ του γάμου και τα έχω φυλάξει όλα στις κούτες. Δεν πρόκειται να ξαναβγεί τίποτα. Θα παίρνω διακοσμητικά που ταιριάζουν, που μου αρέσουν, που ανανεώνουν λίγο το χώρο και μου φτιάχνουν τη διάθεση και δεν πρόκειται να ξαναβαρύνω το σπίτι έτσι να το κάνω. Δεν ταιριάζει κιόλας με αυτά που έχω επιλέξει να του βάλω. Και το προηγούμενο σπίτι που ήμασταν ήταν. Το προηγούμενο σπίτι είχε βέτζε χρώμα, καφέ βέτζε χρώμα κουζίνα, πόρτες. Και είχα κάνει αντιχυζόμενη κρυσταλλιέρα γιατί είχα ένα κενό κομμάτι, σας το είχα δείξει στο παλιό το σπίτι. Ναι, και είχε γίνει ντουλάπα, κρυσταλλιέρα και αποθηκευτικός χώρος. Εκπληκτικό και το βέγγε, παρόλο που άφηνε στάμπα όποτε το άγγιζες και ήθελε συνέχεια καθάρισμα. Θεωρώ όμως ότι είναι μια κουζίνα διαχρονική και παρόλο που ήταν σκούρο βέγγε χρώμα, δεν πέφτει ποτέ από τη μόδα. Δεν ήταν το βαρύ το κερασί που κοκκινίζει και πορτοκαλίζει, ήταν το βέγγε το καφέ, το σκούρο καφέ. Οπότε νομίζω ότι τέριαζε. Το πρόβλημα με το προηγούμενο σπίτι ήταν ότι ήταν πάρα πολύ μικρό σπίτι.
Ουσιαστικά είχε δύο. Για ένα ζευγάρι it's ok. Για ένα ζευγάρι είναι πάρα πολύ καλό. Αλλά για ζευγάρι με παιδί ή ζευγάρι με 3 σκυλιά τώρα αισίως, όχι. Αρχικά με το που άνοιγα την πόρτα μου, έβγαινα στον δρόμο. Που σημαίνει ότι με το που ανοίγαμε την πόρτα, τα 3 αυτά σκυλιά θα πεταγόντουσαν στον δρόμο. Η Σιώνα μας είχε πεταχτεί άπειρες φορές. Ναι, εκτός ότι ήταν επικίνδυνο. Σε κεντρικό σημείο, ναι, πολύ. ισόγειο, πάνω στον δρόμο, εκτός ότι ήταν δηλαδή αυτό, δεν είχαμε ξεχωριστούς χώρους. Δηλαδή με το που έβγαινες από το υπνοδωμάτιο, ένα από τα δύο, γιατί είχε 2 υπνοδωμάτια, ήσουν και στο σαλόνι και στην τραπεζαρία και στην κουζίνα. Ναι, μα και εδώ είναι ενιαίο. Μονόχωρο ήταν όμως, σαν μονόχωρο. Ναι, απλά εδώ είναι λίγο πιο μεγάλο, δηλαδή και εδώ το λες ενιαίο χώρο, κουζίνα, σαλόνι. Ναι, αλλά εδώ είναι χωρισμένη κουζίνα. Με το έπιπλο. Ναι, έτσι και εμείς είχαμε κάνει πάσο εκεί όμως. Είχαμε κάνει, αλλά τι πάσο ήταν αυτό. Ναι, μικρό, γιατί δεν είχαμε πολύ χώρο. Δηλαδή με το που έμπαινε στο σπίτι ήταν η κουζίνα. Έβλεπες κατευθείαν το καναπέ με το τραπεζάκι του σαλονιού και τελεία. Αυτό έκρινε ο χώρος. Ναι, ήταν πολύ κλειστός χώρος. Δεν έβαζε 15 άτομα. Δεν τα έβαζε, όχι, για κανένα λόγο. Τι 15, ούτε 5-6 τη βάζανε, δεν έβαζε. Θυμάσαι μια μέρα που είχα κάνει τραπέζι και δεν μας έβαζε. Άρα, ποιο είναι το συμπέρασμα, ότι είναι ιδανικό για ζευγάρια. Ναι. Άντε μάξ άλλο ένα άτομο, 3. Ναι, ναι. Είχαμε την κρεβατοκάμαρα. Είχαμε το μπάνιο μας που ήταν αρκετά ευρύχωρο μπάνιο βέβαια. Το μπάνιο είχε βγει μεγάλο. Και το ένα δωμάτιο από τα δύο ήταν. Και είχαμε το παιδικό, όπως ονομάζαμε το παιδικό. Όπου το παιδικό είχε γίνει δωμάτιο εμένα και του Νίκου. Το οποίο ήταν μισό δωμάτιο, ο Νίκος είχε το γραφείο του υπολογιστή του. Και άλλο μισό εγώ που τράβαγα βίντεο τότε. Είχες εσύ το γραφείο. Και είχα το γραφείο μου με τα καλλιτικά. Είχαμε πάρει μια ντουλάπα με τα ρούχα μας. Ναι. Και ήταν αυτό. Αν είχαμε παιδί, θα ήταν του παιδιού. Δηλαδή, εμείς για τα γραφεία δεν θα είχαμε χώρο. Ναι, δεν θα είχαμε. Αυτό είναι τώρα. Και εδώ το σπίτι αυτό έχει προδιαγραφές να μπει ένα γραφείο εδώ στο σαλόνι. Θα ήταν πάρα πολύ ωραίο. Γιατί έχω βρει να ταιριάζει με τα έπιπλα. Οπότε θα μπορούσα να κάνω λίγο δουλίτσα εγώ εδώ. Να τολμήσεις, εγώ στο λέω. Ναι, πρέπει να του βάλω. Και μέσα τώρα το παιδικό που είναι ακόμα ο Νίκος. It's ok, δεν μας πειράζει, δεν έχουμε παιδί. Αλλά αν. Έχουμε 3. Αλλά ναι, έχουμε 3. Αλλά αν έρθει ένα μωρό, θα πρέπει και ο Νίκος να φύγει από εκεί. Θα μετακομίσω. Και θα πρέπει να μετακομίσει. Και θα πρέπει να φτιαχτεί η αποθήκη του σπιτιού που είναι εξωτερική, αλλά είναι πάρα πολύ μεγάλη. Που δεν χρειάζεται να είναι αποθήκη, δηλαδή μπορεί να γίνει ένα δωμάτιο. Κανονικό δωμάτιο και έχει περίσσευμα για λόντρι. Ναι, δηλαδή το έχουμε πει άπειρες φορές ότι θέλουμε να το κάνουμε και ποτέ λόγω τώρα διάφορων προβλημάτων που μας τυχαίνουν, γιατί τα οικονομικά δεν πάνε καλά. Πάνε κατά διαόλου ολονών. Το αφήνουμε πίσω γιατί λέμε. Βάζουμε προτεραιότητες. Λέμε καλύτερα να κάνουμε αυτό παρά να τα ρίξουμε τώρα στο. Αυτοκίνητα, ζημιές, καθημερινότητα, συνέχεια, ναι. που έχει πάει στον άνεμο. Τα ξέρετε όλα και εσείς πολύ καλά. Όλα τα υπολογίζουμε. Και πάντα μένει πίσω. Δηλαδή το είχαμε ξεκινήσει, είχαμε βγάλει σχέδιο, είχαμε κάνει κάποιες έρευνες και πάλι το αφήσαμε. Θα γίνει κάποια στιγμή σίγουρα, απλά ναι. Και θα γίνει και υπερδωματιάρα, δηλαδή ειλικρινά. Άμα του αφιερώσεις το χρόνο που θέλει και τα υλικά και το οργανώσεις έτσι όμορφα, θα βγει πολύ ωραίο δωμάτιο. Ξέρεις τι, μπορείς και λίγο πιο οικονομικά να το φτιάξεις, αλλά δεν θα σου βγει όπως το θέλεις. Για να το φτιάξεις ακριβώς όπως το έχουμε σκεφτεί, θα βγει λίγο ένα τσίκι παραπάνω. Ναι, σίγουρα. Δηλαδή τα χωρίσματα με τις γυψοσανίδες, να χωρίσουμε το χώρο ωραία. Να βάλεις, προφανώς χρειάζεται ένας ηλεκτρολόγος, να βάλεις μπρίζες όπου θέλεις στο laundry room σου, να βάλω κι εγώ, γιατί θα το χρησιμοποιώ κι εγώ σαν γραφείο και ταυτόχρονα το θέλεις κι εσύ να έχεις εσύ το δικό σου γραφείο. Ένα background ήθελα να έχω, γιατί σε περίπτωση που ήθελα να γυρίσω κάποιο βιντεάκι και μελλοντικά ας πούμε. Το βασικότερο πρόβλημα είναι ότι θέλεις σκεπή, διότι αυτή που είναι παλιά και ψιλομπάζει από τσιμπάδες. Και δεν είναι κάτι να έχεις κάτι μεγάλης αξίας εκεί μέσα, δεν είναι. Ναι, είναι κακά δομημένο το συγκεκριμένο. Ναι, και είναι παλιό. Καλά τώρα και λόγω της παλαιότητάς του βάζει νερά μέσα. Δηλαδή και σαν αποθήκη δεν είναι λειτουργική αποθήκη. Πρέπει να έχεις πράγματα σε ψηλό σημείο γιατί από κάτω πλημμυρίζει. Άμα κάνει πολύ βροχή, έχει θέματα. Τέλος πάντων, λεπτομέρειες που δεν σας αφορούν, απλά σας το ανέφερα τώρα, το έφερε κουβέντα. Οπότε το σπίτι σας σπίτι δεν είναι κακό σπίτι, είναι μεγάλο σπίτι. Έχω και το μπαλκόνι μου, έχω την κάτω μου αυλή, δηλαδή είμαι καλά εδώ.
Απλά η αλήθεια είναι ότι πολλές φορές έχουμε σκεφτεί με τον Νίκο ότι θέλουμε να φύγουμε για άλλους λόγους. Και απλά μας κρατάει αυτό ότι είναι ένα σπίτι που μπορείς να ζήσεις και μπορείς να έχεις και παιδί. Και σκέφτομαι εγώ τώρα και λέω, αν φύγω και πάω κάπου αλλού, τώρα που έχω και 3 σκυλάκια, τα οποία φυσικά και όπου πάω πρέπει να έρθουν μαζί μου, θα έχουν το χώρο τους και θα μπορώ να είμαι κι εγώ άνετα, ώστε να μην μου πάθουν τίποτα. Δηλαδή, τι εννοώ, εδώ και να ανοίξω την πόρτα, βγαίνουν στο μπαλκόνι. Είναι κλειστό, δεν πάνε πουθενά. Είναι μεγάλο. Μπορώ να φύγω ή μπορώ να κάνω δουλειές και να παίζουν έξω. Μπορούν να κατέβουν στην κάτω αυλή, που είναι ακόμη πιο μεγάλη. Ακόμα και από το πορτάκι να ξεχαστώ και που λέει ο λόγος και να φύγουνε, πάλι ο χώρος του σπιτιού είναι πιο περιορισμένος, δεν πετάγονται σε δρόμο. Οπότε πρέπει, καλός ή κακός από τη στιγμή που έχω 3 σκυλάκια, να το κοιτάξω και αυτό. Αν ποτέ έφευγα από εδώ, θα έφευγα για ένα σπίτι το οποίο θα ήταν μονοκατοικία ή τουλάχιστον θα είχε πολύ μεγάλη αυλή. Ειλικρινά, αν είχα μεγαλύτερο σπίτι, θα είχα ακόμα κι άλλα σκυλάκια. Πείτε με τρελή, πείτε με μουρλή. Δεν μπορώ να ζήσω χωρίς αυτά τα 3 που έχω τώρα. Τα μαϊμούνια. Και δεν μπορώ να διανοηθώ τη ζωή μου χωρίς αυτά και δεν με ενδιαφέρει καθόλου η τρίχα και δεν με ενδιαφέρει, δεν καλώ κανένα στο σπίτι μου. Άμα δεν θέλεις να έρθεις, μην έρθεις. Άμα θέλεις να έρθεις, έλα. Δεν παίζεις κανένα. Εννοώ ότι ξέρω ότι πάρα πολλοί θα μου πούνε δεν θέλω γιατί έχεις σκύλους ή φύλαξε τους σκύλους ή δεν θέλω τις τρίχες ή έχω αλλεργία στους σκύλους. Άμα έχεις αλλεργία στους σκύλους, δεν μπορείς τις τρίχες και δεν θέλεις τους σκύλους, δεν θα έρθεις στο σπίτι μου. Αυτό πολύ ευγενικά και ειλικρινά δεν με ενδιαφέρει καθόλου να παρεξηγηθείς, να μην παρεξηγηθείς. Οι σκύλοι δεν θα μπουν σε κλουβί επειδή θα έρθεις στο σπίτι μου. Τέλος πάντων, αυτό. Είμαι πολύ εκνευρισμένη αυτές τις μέρες. Μη σας βγάλω τον εκνευρισμό μου γιατί έχουν συμβεί πολλά και διάφορα που αφορούν τα σκυλάκια, αλλά θα δω τι θα κάνω. Είναι πολλά θέματα που θέλω να λύσω. Είναι βαρύ η κατάσταση. Είναι πολύ βαριά η κατάσταση. Επίσης, κάτι άλλο τώρα που μπορώ να το αναφέρω είναι ότι με τη δουλειά πήγαινα και έπαιρνα ένα παιδάκι με το σχολικό και έβλεπα ένα σκυλάκι το οποίο ήταν αδέσποτο με 3 μωρά. Το οποίο ήταν αποσκελετωμένο γιατί προφανώς θύλαζε και είχε σκελετωθεί η μαμά. Θεώρησα λοιπόν ότι είναι μια δέσποτη σκυλίτσα, δεν είχε λούρι, δεν είχε τίποτα, ολοβρώμεστη, δεν το συζητώ. Και έσαιρνε 3 μικρά κουλουκάκια. Κάθε μέρα λοιπόν, επειδή περνάω από αυτό το χωριό να πάρω τα παιδιά, την συναντούσα σε συγκεκριμένα σημεία, σε δρόμους κεντρικούς ή και μη κεντρικούς ή και παράδρομους που περνάνε όμως παρόλα αυτά αμάξια, φορτηγά. Και συγκεκριμένα σε εκείνο το σημείο περνάνε πάρα πολλά βαρέα οχήματα διότι χτίζονται βίλες. Όχι, το χωριό είναι τέτοιο γιατί... Θεώρησα λοιπόν ότι είναι μια δέσποτη σκυλίτσα, την τάιζα κάθε μέρα, δηλαδή 5 μέρες που πήγαινα εκτός τα σουκού που δεν πάω, της κράταγα κάθε πρωί φαΐ. Όπως είναι φυσικό και με αγάπησε και με έμαθε και περιμένει κάθε πρωί να της κρατάω φαΐ. Σε αυτές τις μέρες λοιπόν επικοινώνησα με το Δήμο εδώ και πήρα τηλέφωνο και του είπα ότι υπάρχει μια δέσποτη σκυλίτσα στο τάδε σημείο, παραμελημένη, που έχει γεννήσει και 3 παιδιά, 3 μωρά, τα οποία είναι δικά της και τα σέρνει και κινδυνεύουν. Ο Δήμος ενδιαφέρθηκε πάρα πολύ όμως. Ο Δήμος έδειξε στην αρχή ενδιαφέρον. Θα σας πω ολόκληρο το σκηνικό που έγινε. Ναι, θα σας το πω το story time. Έδειξε ενδιαφέρον, με πήρε τηλέφωνο πίσω και μου είπε ότι θα πάω με έναν άνθρωπο να του δείξω πού είναι ο σκύλος και να τον μαζέψει. Και χάρηκα πάρα πολύ, δεν θα σας το κρύψω, που είδα την ανταπόκριση αυτή και είπα παιδιά μπράβο. Υπάρχει ελπίδα στον ορίζοντα. Ναι, υπάρχει ελπίδα εδώ στο Μυλοπόταμο. Μπράβο. Τι γίνεται όμως τώρα? Έχω παράπονο. Διότι φτάνοντας εκεί μαζί με τον κύριο αυτό, ο οποίος με απογοήτευσε πλήρως, και θα σας πω γιατί, μας είδανε κάποιοι άνθρωποι όπου πλησιάσανε και μας είπαν το σκυλί είναι δικό τους. Με το που λοιπόν πλησίασε ένα παιδάκι και είπε το σκυλί είναι του παππού μου και δεν είναι αδέσποτο και να μην το πάρετε, ο άνθρωπος αυτός πήγε στο αμάξι και σηκώθηκε και έφυγε μέσα σε 1 λεπτό.
Δεν περίμενε να έρθει ποτέ ο άνθρωπος αυτός, ο ιδιοκτήτης. Έμεινα μόνη μου και έκανα τα εξής ερωτήματα που είναι πάρα πολύ εύλογα, θεωρώ. Γιατί αφού είναι δικό σας, επί 2 εβδομάδες το ταΐζω, το ποτίζω και δεν είναι κάπου περιορισμένο? Πού είναι το λουρί του, πού είναι το τσίπ του, πού είναι το βιβλιάριο υγείας του, έχει πάρει φάρμακα? Γιατί είναι σε αυτή την κατάσταση? Είχε και 3 σκυλάκια ελεύθερα. Πάει μέχρι και κάτω στο δρόμο να το πατήσουν τα αμάξια. Και η απάντηση ήτανε, μου έσπασε από το λουρί. Σου έσπασε από το λουρί τώρα, σήμερα που ήρθα να το πάρουμε από το Δήμο, ή σου έσπασε από το λουρί τώρα 2 εβδομάδες, 2,5? Εγώ εσύ ως τώρα το ταΐζω 1 μήνα. Που παρόλα αυτά να πω εδώ πέρα ότι εξακολουθεί να είναι σε αυτήν την κατάσταση, ελεύθερη, δεν την έχει περιορίσει ποτέ, δεν της έχει βάλει ούτε λουρί, δεν την έχει περιορίσει σε χώρο. Γιατί να σημειώσω εδώ πέρα, δεν θέλω να την αλυσοδέσει και να είναι φυλακισμένη. Εάν τη δέσει με αλυσίδα, πρέπει να τη δέσει με αλυσίδα η οποία να έχει συγκεκριμένο μέγεθος και μήκος για να μπορεί ο σκύλος να ελύσεται, και να την αφήνει και κάποιες φορές ελεύθερη να πηγαίνει να κάνει την ανάγκη της. Γιατί δεν είναι σωστό τα σκύλια που έχουμε δεμένα να τα αφήνουμε. Δεν είναι η επιλογή τους να κατουράνε στο χώρο τους. Πρέπει να τα λύνουμε να παίρνουν μια ανάσα. Παρ' όλα αυτά έχει δείξει βελτίωση. Την ταΐζει, αυτό το έχω αναγνωρίσει, γιατί σίγουρα η δική μου η τροφή κάθε πρωί θα την έφτανε να ζήσει από τη στιγμή που θύλαζε. Τώρα έχει κάνει αποθυλασμό σίγουρα, αλλά γιατί τρώνε τα σκυλιά. Το θέμα είναι ότι και τα σκυλάκια έχουν τσουπώσει, έχουν γίνει τσουποτά, που σημαίνει ότι φαΐ τις βάζει. Φαΐ και νερό σίγουρα τις βάζει, συν εγώ που την ταΐζω, δεν ξέρω αν την ταΐζει και κάποιος άλλος από εκεί τριγύρω. Το θέμα είναι ότι πάλι εξακολουθεί να είναι στους δρόμους, πάλι εξακολουθεί να είναι ελεύθερη, πάλι εξακολουθούν τα σκυλιά να βγαίνουν και να πηγαίνουν σε σημεία άλλα. Ο Δήμος δεν ξαναεπικοινώνησε μαζί μου. Ο άνθρωπος αυτός προφανώς θα ενημέρωσε ότι εγώ είμαι τρελή και ότι είναι ιδιοκτήτη και δεν με πήρανε ποτέ. Και δεν πήρα και εγώ, πολύ κακός, έπρεπε να πάρω να το πω αυτό το πράγμα. Δεν το έκανα. Ξέρετε τι σημαίνει? Είναι ο γνωστός του γνωστού ο γνωστέ εδώ πέρα, που και να πεις κάτι μπενάκης βγενάκης, αλλά ήταν απαράδεκτη η στάση του ανθρώπου αυτού. Έπρεπε να μείνει εκεί και να του πει: εάν δεν το θέλεις το σκυλί, να το πάρουμε. Ή εάν δεν θέλεις τα 3 μωρά, να τα πάρουμε, να τα φροντίσουμε και να τα δώσουμε προς υιοθεσία. Αν είναι να τα αφήσεις σε αυτή την κατάσταση να είναι να κυκλοφορούν στο δρόμο, δηλαδή να σταθεί δίπλα μου και να πει, σαν Δήμος, σαν μέλος του Δήμου, σαν άνθρωπος που ήρθε να πάρει το σκυλί, να πει μία κουβέντα. Και μπήκε και σε 1 λεπτό εξαφανίστηκε. Δεν ρώτησε καν τα βασικά. Αυτό δεν ήταν σωστό. Και δεν είναι σωστό. Μάλλον δεν υπάρχει ενημέρωση, μάλλον φοβήθηκε, μάλλον σου λέει σιγά μην κάτσω να ασχοληθώ. Και να πω και ότι με έβαλε εμένα να πιάσω τη σκυλίτσα, επειδή είδε ότι είχε μια συμπάθεια προς το πρόσωπό μου. Δεν ήταν καθόλου οργανωμένος. Μου έδωσε ένα λουρί και μου λέει πιάστο. Λες και ήμουν εγώ υποχρεωμένη να πιάσω το σκύλο. Να το πω και αυτό. Σε αυτό το σημείο. Εγώ πήγα, έβαλα το αμάξι μου, που δεν είναι και δική μου υποχρέωση να βάλω το αμάξι μου, να τον πάω και να του δείξω την τοποθεσία και να τον βοηθήσω, γιατί θα την έψανα τη σκυλίτσα. Την είχα ήδη φέρει κοντά μου, γιατί εμένα με είχε συμπαθήσει. Και ξαφνικά εξαφανίστηκε. Δεν έκατσε να κάνει καν αυτό τον διάλογο, λίγο ας πούμε να τρίξει τα δόντια, να πει: εντάξει παιδιά, θα το αφήσω το σκυλί αυτό το ποτίζετε, αλλά προστατεύστε το και περιορίστε το. Δεν ήταν όμως κάποιος υπεύθυνος του Δήμου, το πούμε αυτό, είναι υπάλληλος ήταν. Μα αυτή τη δουλειά κάνει. Πάει και μαζεύει σκυλιά, αφού αυτόν βάλανε, αυτός οδηγούσε το κλούβι. Δεν θα έπρεπε να έχει μια ενημέρωση από τη στιγμή που τον έχουν βάλει να κάνει αυτή τη δουλειά? Απλά την έκανε στανικός του, αδιαφορεί παντελώς και το κάνει σαν αγκαρία. Και φάνηκε. Μην πούμε ψέματα, δεν θα πω ψέματα, φάνηκε. Δεν είναι αρμόδιος να κάνει αυτή τη δουλειά, σίγουρα. Δεν μπορώ να τα βλέπω. Σε βαθμό ακραίο δεν μπορώ να τα βλέπω. Μπορεί να χαλάσει όλη μου η μέρα και να κλαίω όλη μέρα εάν δω. Ναι, πάρα πολύ. Γιατί κοιτάζω τα δικά μου και τη χαρά που κάνουν όταν τους δώσω ένα χάδι. Και να σημειώσω εδώ πέρα ότι η σκυλίτσα που ταΐζω κάθε μέρα αφήνει την τροφή της και την τρώνε τα 3 μωρά. Προφανώς γιατί η καημένη έχει φάει, δεν μπορώ να πω, αλλά δεν είναι λυσασμένη. Δεν είναι, δηλαδή είναι καλή σκυλίτσα και θέλει να έρθει όσο χρόνο κάνω να αφαιρέσω από το κονσερβάκι την τροφή ή σκυλοτροφή, ό,τι κρατάω, να τη χαϊδέψω. Δεν διεκδικεί φαΐ, διεκδικεί να είναι κοντά μου να τη χαϊδέψω. Σας το λέω ειλικρινά, τώρα 1 εβδομάδα είναι ελάχιστες οι φορές που έχει πλησιάσει το φαΐ να φάει.
αφήνει τα κουλουκάκια να φάνε και έρχεται δίπλα μου για να τη χαϊδέψω, να της κάνω ένα «Τι κάνεις, καλά είσαι» και η ουρά της κάνει αυτό το πράγμα, δηλαδή οριακά μου κάνει αέρα. Δεν καταλαβαίνεις πόσο πολύ αυτό το αδέσποτο σκυλάκι, γιατί αδέσποτο είναι για μένα από τη στιγμή που δεν υπάρχει κάποιος εκεί πέρα να το μαζέψει, τη χαρά του και τη τέτοια του και πόση αγάπη μου έχει δώσει και πώς νιώθει, πόσο εκτιμάει το ότι την έχω ταΐσει τόσες φορές. Αυτό. Τίποτα. Εμείς οι άνθρωποι είμαστε ένα τίποτα μπροστά στα ζώα. Αυτό. Σας αφήνω γιατί σας έκανα την ψυχή περιβόλη. Να αλλάξουμε mood, να χαλαρώσουμε, να έχω φαΐ, οπότε δεν ψήνω. Και θα φτιάξω λίγο τώρα εδώ το σπίτι μου. Οπότε πάμε να φτιάξουμε το σπίτι. Λοιπόν, παιδιά, η αλλαγή που έχω κάνει εδώ στην κουζίνα είναι ότι έβαλα αυτά που πήρα από το Τέμου. Το καφέ αυτό, θα το πούμε τώρα, τι να το πούμε αυτό, διακοσμητικό είναι, αλλά να το πούμε βάση, θα το πούμε βάση, και έβαλα αυτά εδώ πέρα. Υποτίθεται το είναι για το λάδι και για το άλλο για το ξύδι. Εγώ τα σκέφτηκα έτσι, βασικά αυτό το ονομάζει για λάδι, αλλά τι σκέφτηκα, ότι πες ότι το βάζω εγώ το λάδι, πώς θα το καθαρίσω μετά μέσα, αυτό εδώ πέρα, που δεν χωράει τίποτα να μπει για να καθαριστεί. Οπότε μάλλον θα τα έχω για διακόσμηση, για ομορφιά, και δεν θα τους βάλω κάποιο υγρό μέσα, τίποτα, δεν θα κάνω κάτι. Και ναι, και εδώ έχω βάλει το air fryer, το οποίο είναι αναμένο αυτή τη στιγμή γιατί ζεσταίνω φαγητό. Αυτό εδώ πέρα είναι βάση για το κινητό μου και έβαλα αυτό το διακοσμητικό γλωστράκι γιατί εδώ τραβάω καμιά φορά βιντεάκια, το βγάζω βέβαια κάποιες φορές, αλλά μ' αρέσει κιόλας. Εδώ τώρα ζεσταίνω λίγο νερό. Εδώ είναι η τοστιερίτσα μου, όπου τη χρησιμοποιούμε κάθε μέρα γιατί κάνουμε πρωινό. Εδώ στη γωνία έχω κάποια πραγματάκια που τα χρησιμοποιώ και αυτά συχνά. Αυτή είναι τώρα πρόσφατη προσθήκη, μας τη δώσανε. Και εδώ πέρα έχω ό,τι χρειάζεται για να πλύνω τα πιάτα. Και εδώ το τσικαλάκι μου για να το πλύνω μετά. Λοιπόν, αυτή εδώ είναι δηλαδή η κουζινίτσα μου. Ουσιαστικά την έχω έτσι απλά, λιτά και απέριδα, γιατί θέλω να είναι εύχρηστη, ρε παιδί μου, για κάθε μέρα. Ναι, έχω το χαρτί μου εδώ, όλα καλά. Εδώ τώρα που γίνεται ένα χάλι, γιατί θέλω να πλύνω τα πιάτα, και αυτά εδώ είναι τα πλυμμένα μου, έτσι να τα μαζέψω. Έχω τη φρουτιέρα μου, που βάζω έτσι φρουτάκια κάποιες φορές. Έχω αυτό το διακοσμητικό βάζο. Τα έχω κάνει εδώ χάλια, ναι. Αυτά εδώ είναι έτσι, το παράθυρο, πάνω από το νεροσύτη. Και εδώ είχα κάτι, αλλά δεν θυμάμαι τι είχα. Τέλος πάντων, δεν έχει σημασία. Αυτό το έχω αφήσει έτσι και βάζω και τα φρούτα μου. Μια χαρά. Αυτό εδώ πέρα είναι κοκαλάκι που τρώνε τα σκυλάκια μου και το έχω εδώ γιατί δεν τους το έχω συνέχεια, το δαγκώνουν. Λοιπόν, ναι, εδώ είναι πλημμένα. Εδώ είναι άπλυτα, τα οποία τα μαζεύω για να τα πλύνω. Και αυτή είναι εδώ τη γωνίτσα, θα ήθελα να αλλάξω κάποια στιγμή, αλλά με βολεύει πάρα πολύ. Έχω αυτό εδώ το καλαθάκι, στο οποίο μέσα βάζω τα πάντα. Τα πάντα όμως, από αυτά που αγοράζω, snacks και τα λοιπά. Να και τώρα τις τορτίγες μου και αυτά. Το ίδιο και εδώ. Και τα έχω εδώ στη γωνία όμορφα και καλά και δεν φαίνονται γιατί είναι κρυμμένα, οπότε τα αφήνω εδώ πέρα. Να σας πω ότι πολλές φορές στην κουζίνα ειδικά δεν χωράει και πολύ ομορφιά και αισθητική, γιατί όσο και ωραία να το φτιάξω το πράγμα θα το χαλάσω, ή μάλλον το χαλάω πάντα, γιατί είναι στη μέση το να είναι πρακτικά και λειτουργικά όλα και να μπορείς τέλος πάντων να κάνεις την καθημερινότητά σου και τη δουλειά σου εύκολα και το μαγείρεμά σου εύκολο. Οπότε ναι, τώρα βράζω νεράκι γιατί θα ψήσω αυτά εδώ πέρα τα noodles, τα οποία είναι από αυτήν εδώ την εταιρεία, δεν ξέρω πώς λέγεται, είναι τα Classic και μου μυρίσανε τώρα εμένα, σώπαβα. Ναι, έχουν μέσα τα μυρωδικά τους και έχουν μέσα και την σαλτσούλα τους, το φακελάκι. Αν και εγώ πάντα όμως προσθέτω, αναλόγως την όρεξή μου, η sweet chili αν έχω ή κάποια άλλη σαλτσούλα αν έχω. Πάντως μου αρέσει πάρα πολύ.
βάζω και το ζουμάκι. Τέλεια. Και σπάω τα νούντος μου, γιατί τα σπάω εγώ λίγο, ία. Ωραία. Σουπ. Σουπ. Σουπ και σουπ. Σήμερα σκούπιζα και τα έκανα και χάλια. Και θα τα βάλω εδώ, σε αυτό το όμορφο μπολάκι. Και θα προσθέσω λίγο αυτό εδώ, σριράτσα, πάρα πολύ ωραίο. Και τώρα μπορείς να το κάνεις, δηλαδή και τώρα το κάνω και μετά που τα ψήνω το κάνω. Και θα βάλω και λίγο τεριάκι σως. Του πάει και αυτή πάρα πολύ. Δεν βάζω πάρα πολύ, μην φανταστείτε. Μισό κουταλάκι. Αυτή είναι γλυκιά. Νομίζω ότι είναι πιο νόστιμο όταν το βάλεις μέσα στο ζουμάκι και πάρει τη γεύση στο ζουμάκι και ρουφήξουν τα μακαρόνια, από το να τα βάλεις μετά από πάνω. Έτοιμα είναι. Που λέτε, σας μπρώνει. Εγώ το τρώω με κουταλάκι, γιατί μου αρέσει να παίρνω και λίγο ζουμάκι, γιατί είναι πάρα πολύ νόστιμο. Θεωρώ ότι δεν έχει νόημα να τα παίρνω με το chopsticks ή με τα, πώς το λένε, με το πιρούνι, γιατί είναι τέλειο. Ναι, έφαγα. Πολύ ωραία. Τα υπόλοιπα πράγματα που μου έχουν μείνει από το Τέμου αφορούν το μπάνιο. Οπότε σκέφτηκα, μόλις λίγο ο Νικολής βρει δύναμη, να κάνουμε ένα ξεχωριστό βιντεάκι, οργάνωση και διακόσμηση μπάνιο, έτσι καθαριότητα, και να μας βάλει τα ραφάκια, να βάλουμε μέσα τα διακοσμητικά και να αφιερωθούμε στο μπάνιο. Για να μην σας μπερδεύω, γιατί τα υπόλοιπα διακοσμητικά ήταν το ρολόι, το οποίο το έχω κρεμάσει ήδη, και αυτό που γράφει home και το έχω βάλει εδώ πέρα στην τηλεόραση. Δεν ήταν κάτι άλλο που να είναι εδώ για σαλόνι κουζίνα. Και αυτό που ήταν η οργάνωση για το ψυγείο, για τα μπουκάλια, το οποίο το έβαλα στο ψυγείο και μαντέψτε, είναι πολύ μεγάλο. Περσεύει από τα ράφια. Χωράει με μια πατέντα που έκανα, αλλά δεν είναι τόσο ωραίο αισθητικά. Βρίσκει πότε λίγο, οπότε δεν ξέρω τι θα κάνω. Μάλλον ή θα το δώσω αλλού που θα χωράει στο ψυγείο, ή θα το κρατήσω τώρα ως έχει. Πάντως σίγουρα χρειάζομαι ένα πιο μικρό. Καμένο. Τι θέλεις? Θέλεις κάτι?
Μη μαλώνετε τα παιχνίδια. Έχετε πολλά παιχνίδια. Μη μαλώνετε τα παιχνίδια. Α, Νάιρα, είσαι μεγάλη για να του παίρνεις το παιχνίδι. Είσαι μεγάλη. Πολύ μεγάλη για να ντροπή, του παίρνεις. Του πήρε το παιχνίδι του. Έλα πρώτα να παίξουμε, μπράβο μου. Έλα να σε πάρω. Όπα, ένα λεβέντι άντρα. Ένα λεβέντι. Λεβέντης είσαι. Είσαι λεβενταράκος. Είσαι λεβενταράκος. Είσαι μου. Ζηλεύει. 1, 2, 3, 4. Την κομμενέψαμε και σου το έδωσα. Εγώ δεν κάνω διακρίσεις. Τα παιδιά τα αγαπάω το ίδιο. Αλλά ξέρω ότι θα σου το πάρει. Νάιρα, συγγνώμη. Συγγνώμη που σε κορόιδεψα έτσι. Αλλά ξέρω ότι θα του το πάρεις. Εδώ είναι, Νάιρα, εδώ. Το παιχνίδι είναι εδώ, μην το ψάχνεις. Ναϊρίτσι. Να σου πω κάτι. Θα σου πάρει κι άλλο παιχνίδι, αλλά... εντάξει, να τα μοιραζόσαστε. Μη μαλώνετε. Αυτή δεν το θέλει. Θέλει να το πάρει. Και από έτσι μετά το πάρει τα πέρα-πέρα. Μόνο να στο πάρει θέλει. Ναι, θα σου πάρω κι άλλο. Να πάμε να σου πάρω κι άλλο. Θα έρθεις. Προτιμάς να σου πάρω φαγητό παρά να σου πάρω παιχνίδι. Πες την αλήθεια. Μπισκοτάκι μήπως θέλεις? Μήπως θέλετε μπισκοτάκι? Γιατί ήρθες εσύ? Θέλεις μπισκοτάκι? Νάιρα, μπισκοτάκι? Πού είναι το μπισκοτάκι? Δώσε μου ποδαράκι. Πού είναι το ποδαράκι σου? Πού είναι? Μπράβο και το άλλο. Μπράβο, μπράβο. Είσαι πανέξυπνη. Πανέξυπνη είσαι, πανέξυπνη. Μπράουνι, βαριέσαι. Φάτονε, Νάιρα. Φάτονε το κερατά. Φάτονε. Φάτονε το κερατά. Εντάξει, φτάνει τώρα. Φτάνει, γιατί μου ξέστρωσε τον καναπέ. Φτάνει. Φτάνει το παιχνίδι. Πάμε να αντιθούμε να πάμε στο Lidl. Να πάρουμε ψώνια. Και μπισκοτάκια. Θα πάμε Lidl να πάρουμε μπουζούνια.
κάτσετε λίγο ήσυχα μέχρι να γυρίσει η μαμά και ο μπαμπάς. Δεν θα αργήσουμε. Πάμε να φέρουμε πράγματα να φάτε. Γεια σας παιδιά! Μόλις μπήκαμε στο σπίτι, Μόλις μπήκαμε. Νικολή, όχι και μπήκαμε. θέλω να κάνουμε unboxing. Unboxing. Έχει συνηθίσει από το Σούπερ μάρκετ χώρο. Λοιπόν, πήραμε κοφτό μακαρονάκι, το οποίο τώρα τελευταία αλήθεια είναι το έχουμε αγαπήσει για κάποιο λόγο το κοφτό. Όταν μπήκα στο νοσοκομείο. Ναι, γιατί του άρεσε στο νοσοκομείο το κοφτό μακαρόνι και του παίρνει και το κάνω. Με πολλούς τρόπους, αλλά πήραμε πατατάκι. Πήρα αυτό εδώ πέρα, τη συσκευασία Fairy 6XL pack, 66 κάψουλες, γύρω στα 16 ευρώ. Νομίζω καλές είναι. Αν φανταστείτε ότι τις προηγούμενες που είχα σχεδόν με κρατήσαν ένα χρόνο, πήραμε αυτές εδώ πέρα τις κάψουλες από Dolce Gusto, τον καπουτσίνο. Λοιπόν, γιατί μας δώσανε τη συσκευή οι γονείς του Νίκου και δεν έχουμε δοκιμάσει και την πήραμε τώρα. Αυτά είναι τα cups. Κάτσε να δω αν χωράνε. Την καψούλα να τη δω. Α, είναι μεγάλη, δεν έχει σχέση με το... Να. Ναι. Αυτό που κοιτούσαμε. Το βρήκαμε, γιατί βρήκαμε κάτι άλλες μικρές και του λέω δεν χωράνε. Είναι αυτές. Δίκιο, ναι. Θα κάνουμε καφέ σε λίγο, να πιούμε. Απ' τη μηχανή. Είμαι πολύ χαρούμενη. Θα τη δοκιμάσουμε. Αυτό, σακούλες σκουπιδιών τις παίρνω, είναι η 100 λίτρα. Με βολεύουνε πολύ. Τα τακτοποιώ ταυτόχρονα, έτσι, να ξέρετε δηλαδή. Για να μην τα έχω μετά. Πήραμε χόρτα. Πήραμε μια σαλάτα τρικολόρ, θα κάνω μια σαλάτα. Την αφήνω εδώ από πίσω. Ένα κινέζικο. Αυτό θα το κάνω, πώς το λένε, δοκιμή. Και θα το δοκιμάσω στο TikTok και να δω αν μου αρέσει. Λοιπόν, θα μπει και αυτό ψυγείο. Αυτό κατάψυξη, πρέπει να σηκωθεί. Δεν το έδειξες. Δεν το έδειξα. Ναι, παίρνουμε αυτά. Δεν το έδειξα, σωστά, έχει δίκιο. Παίρνουμε αυτά από Lidl, τα χοιρινά φιλετίνια και τα ψήνω στο τηγάνι και βάζω λίγο λαδάκι και λίγο βιταμάκι και λίγο λεμονάκι και λίγο αλατάκι και λίγο και γίνεται τέλειο στο τηγανάκι, έτσι. Λίγο θέλει να ρουδείς γιατί είναι πάρα πολύ λεπτό. Πέντα νόστιμο. Κάνει πολύ ωραίο. Λοιπόν, πήραμε αυτά εδώ πέρα για τα μικρά μας τα πιτσινάκια. Είναι λιχουδίτσες μπισκοτάκια που τους τις παίρνω ανατακτά διαστήματα, γιατί όταν κάνουν κάτι τα επιβραβεύω. Πάντα κάνουν καλά πράγματα. Πήραμε αυτή τη συσκευασία XXL 3 τσιπουρίτσες, τις οποίες τις λατρεύω εγώ τις τσιπούρες, τις αγαπώ, είναι το αγαπημένο μου ψάρι. Τον Νίκο όχι τόσο, αλλά τον έχω βάλει να μπει σε αυτή τη διαδικασία και τρώει. Πήρα φέτες του toast γκούντα και τυρί τριμμένο γκούντα για να κάνουμε πιτσάκια. Στις σουβλακόπιτες, γιατί όλα έχουν κάποιο ρόλο εδώ πέρα. Στις σουβλακόπιτες κάνω πιτσάκια. Πήρα λίγα ντοματινάκια, γιατί τα τρώω εγώ ή σε σαλάτα, στη μαρουλοσαλάτα που θέλω να κάνω τώρα, ή μπορεί να τα βάλω σε toast. Πήρα αυτά εδώ τα τσουρεκάκια, τα οποία τα παίρνω στη δουλειά. Είναι τα αγαπημένα μου και είναι και πάρα πολύ νόστιμα και αφράτα. Πάρα πολύ τα αγαπώ αυτά. Ο Νίκος πήρε αυτό εδώ να το δοκιμάσει, σχηματιστά πατατάκια μπάρμπεκιου. Εμένα πια το μπάρμπεκιου δεν μου αρέσει. Πήραμε και αυτά που τα είχαμε δοκιμάσει μια στιγμή. Πήραμε αυτά τα μπριός ψωμάκια, τα οποία μας τα είχε πάρει η μαμά μια μέρα, τα είχαμε δοκιμάσει. Πολύ ωραία. Πάρα πολύ νόστιμα και αφρωτά. Και πήραμε και αυτό, μπράβο, τα μπιφτέκια, βόλιο χοιρινά μπιφτέκια. Αυτά εδώ έχει 4 συσκευασία. Για να κάνουμε μπέργκερ, παιδιά, και θα σας τραβήξω βιντεάκι να δω αν θα πετύχει. Και πήραμε και όπως πάντα κάθε φορά που πάμε τις κοντομπουκές μας τις αγαπημένες, αυτές θα μπουν κατάψυξη. Και πήρα και αυτές εδώ τις μπατζετούλες, οι οποίες είναι πάρα πολύ νόστιμες, ειδικότερα τις ψήσεις στην τοστιέρα. Τέλειες. Ένα γάλα πήρα πλήρες μακράς διάρκειας, γιατί κάνω καμιά φορά γλυκά. Το βάζω εδώ στο ντουλάπι. Και η μαμά η Λίτσα πριν μία μέρα που είχε πάει μου πήρε τα αγαπημένα μας σκορδοψωμάκια, τα οποία κάθε φορά που πάμε στο Lidl τα παίρνουμε γιατί τα αγαπάμε.
Και πήρα και αυτό εδώ πέρα το λαμπριντικό για το πλυντήριο των πιάτων, το οποίο είναι πάμφτινο και κάνει εκπληκτική δουλειά. Πραγματικά και με έχει βγάλει πάρα πολύ καιρό. Έχω ακόμα το προηγούμενο που έχω πάρει. Όχι αυτά τα λαμπριντικά που παίρνω από το σούπερ μάρκετ, να μην πω τις εταιρείες που τα έχουν στο Θεό. Αυτό πάμφτινο και μου βγάζε πάρα πολύ και έκανε και καλή δουλειά. Και πήρα και ένα σπρέι καθαριστικό για επιφάνειες, γιατί καθαρίζω το τραπέζι, τους πάγκους μου. Πάλι και αυτό πάρα πολύ οικονομικό. Δεν ξέρω αν κάνει καλή δουλειά. Αυτό. Πολύ οικονομικό. Μερικές φορές έχει και ακριβά πράγματα, αλλά έχει και οικονομικά. Βγάζει ωραίες προσφορές το Lidl ή οι εταιρείες του, τέλος πάντων αυτές οι πιο ξένες, οι απομιμήσεις του, να το πω. Ναι, οι γερμανικές τέλος πάντων είναι πιο οικονομικές από το να πάρεις, ας πούμε, μια συγκεκριμένη τώρα πολύ γνωστή. Να το πούμε και αυτό. Δεν λέω, αυτά που είδατε τώρα, είμαστε στα 100 ευρώ. Έχει πάει στο Θεό το σούπερ μάρκετ. Πήραμε και φαουσερικά. Αλλά πήραμε όμως. Εμείς φαουσερικά, να ξέρετε, λέμε, όταν λέμε πήραμε φαουσερικά, φαουσερικά τι εννοώ εγώ και ο Νίκος. Πήραμε πράγματα τα οποία θα μπουν κατάψυξη, δηλαδή κρεατικά, τα οποία θα φάμε. Λοιπόν, έβαλα εδώ πέρα στο ψυγείο, να σας πάρω και λίγο μαζί μου να δείτε. Θέλει οργάνωση βέβαια το ψυγείο, μην το σχολιάσετε. Αυτή είναι εδώ πέρα την βάση που σας έδειξα από το Τέμου και έχω βάλει τις σόδες μου. Τώρα μας τελειώσανε γιατί είχα πιο πολλές. Πάρα πολύ ωραίο. Κοιτάξτε, το πιέζεις, τσακ, πάει πίσω. Το θέμα είναι ότι μου περσεύει. Ευτυχώς δεν βρίσκει, αλλά μου περσεύει. Έπρεπε να είναι τόσο πιο μικρό. Τέλος πάντων, το βόλεψα τώρα κάπως και κλείνει η πόρτα. Βλέπετε, κλείνει. Αλλά άμα βάλω κάτι ψηλό, ας πούμε αν μπει εδώ το γάλα, δεν κλείνει. Ενώ τώρα, έτσι όπως το έχω κάνει, κλείνει. Ξεκίνησε να περπερίζει. Αλλά ναι, δεν με βολεύει. Νομίζω ότι την ήθελα λίγο πιο μικρή. Αλλά πού να το φανταστώ, δεν το σκέφτηκα ότι έπρεπε να δω διαστάσεις. Γενικότερα με τις διαστάσεις δεν τα πάω καλά. Αυτό το πρόβλημα το έχω από πάντα. Βλέπω κάτι με ενθουσιάζει, το παίρνω και δεν δίνω καμία σημασία αν τι μέγεθος έχει και τι δεν έχει. Αυτό είναι ένα πρόβλημα. Λοιπόν, παιδιά, θα τις βάλω τώρα να κάνει λίγο, να βγάλει λίγο ζεστό, γιατί θέλω να καθαρίσει. Την έχω σαπουνίσει, την έχω πλύνει, αλλά θέλω λίγο να βγάλει. Πώς θα γίνει τώρα αυτό? Περιμένουμε να βάλουμε την κάψουλα. Τι πρέπει να κάνω? Δεν ξέρω και τις οδηγίες. Ανοίγει από ποθές αλλού. Τζάμπα χαρήκαμε και πήραμε και τις κάψουλες. Εγώ τον είχε μου το βάζω. Τώρα άμα είναι τόσο χοντρό που δεν έχει κάνει ζημιά. Κανονικά πάντως θα έπρεπε. Κάτσε, περίμενε. Τώρα γιατί δεν παίζει? Τώρα δεν παίζει καθόλου. Δεν έχει δύναμη να ρουφήξει το νερό. Σαν να παλεύει να το ρουφήξει, αλλά δεν μπορεί. Το φτιάξαμε. Άστο να το τραβήξει και θα το βάλω 2 φορές να το... Είναι βρώμικο. Ναι. Γιατί είχαν κάνει μάλλον καφέ και το είχαν αφήσει ακαθάριστο. Μάλλον θέλει καθάρισμα. Και εγώ τα έχω πλύνει όλα, αλλά το μέσα πώς πλένεται? Μάλλον θέλει κι άλλο, γιατί κοίτα πώς πάει το νερό. Και τι θα μπει άλλο μέσα τώρα? Το ίδιο.